Χριστός ετέχθη. Χρόνια καλά και ευλογημένα. Τα τελευταία χρόνια, σχεδόν 10 χρόνια, έχω μια παράδοση. Προς το τέλος της κάθε χρονιάς, προσεύχομαι και ζητώ από το Θεό να μου δείξει ποια θα είναι η λέξη μου για την επόμενη χρονιά. Πέρυσι, η λέξη μου ήταν ελπίδα. Και μέσα στις δυσκολίες και στις καλές στιγμές, στην καθημερινότητά μου, βίωσα την ελπίδα. Δεν την βίωσα ως ένα συναίσθημα ή κάτι σαν μια σκέψη, αλλά τη βίωσα ανακαλύπτοντας και επεδώνοντας ότι η ελπίδα μου είναι ο ίδιος ο Χριστός. Στηρίζομαι πάνω σε Αυτόν και όχι στους ανθρώπους και στις καταστάσεις και περιστάσεις γύρω μου. Για το 2026 λοιπόν, η λέξη είναι αφήνομαι. Αφήνομαι. Αφήνομαι στα χέρια Του. Αφήνω στα χέρια Του τη ζωή μου, τα σχέδιά μου, τα όνειρά μου, τους στόχους, τις σκέψεις μου, τις αμφιβολίες μου, την οικογένειά μου, τις σχέσεις μου, τα πάντα. Αφήνομαι ολοκληρωτικά σε Αυτόν, για να με καθοδηγήσει, για να με οδηγήσει να πορεύομαι κατά το θέλημα το δικό Του και όχι το δικό μου. Και στην Παλαιά Διαθήκη, στο βιβλίο των Παροιμιών, κεφάλαιο 3 και στίχο 5 έως και 7, λέει το εξής, θα σας το διαβάσω. Στον Κύριο να εμπιστεύεσαι με όλη σου την καρδιά και στη δική σου σύνεση να μην στηρίζεσαι. Ό,τι και αν κάνεις, Αυτόν να σκέφτεσαι και θα εξομαλύνει Αυτός τους δρόμους σου. Τον εαυτό σου μην τον θεωρείς σοφό. Τον Κύριο να υπολογίζεις και από το κακό να απομακρύνεσαι. Δεν σημαίνει ότι θα τα καταφέρω τέλεια, αλλά θέλω αυτή τη νέα χρονιά να ζήσω και να βιώσω αυτή τη λέξη μέσα σε όλο μου το είναι. Και εσείς κάνετε κάτι αντίστοιχο ή θα θέλατε να το δοκιμάσετε? Γράψτε μου στα σχόλια αν το κάνετε ή αν το δοκιμάσατε, ποια είναι η λέξη σας για το 2026. Θα χαρώ πολύ να το μάθω.